Ο κύριος Τεμπέλης. Ο κύριος Τεμπέλης. Πριν ξεκινήσουμε να σας πούμε ότι το σημερινό βιντεάκι το αφιερώνουμε στα ξαδερφάκια μας που είναι κάπου εδώ ψηλά στη Γερμανία. Ο κύριος Τεμπέλης ζούσε στην Υπνούπολη. Η Υπνούπολη ήταν ένα μέρος που βασίλευε η βαρεμάρα και η τεμπελιά. Τα πουλιά πετούσαν τόσο αργά ώστε μερικές φορές έπεφταν από τον ουρανό. Το γρασίδι μεγάλωνε τόσο αργά ώστε δεν χρειαζόταν κούρεμα παρά μόνο μία φορά το χρόνο. Ξέρετε τι ώρα ξυπνούσαν το πρωί όλοι στην Υπνούπολη? Η απάντηση είναι πως δεν ξυπνούσαν το πρωί αλλά το απόγευμα. Αν θέλετε, κοιτάξτε δεξιά να δείτε πώς ήταν το ρολόι της Υπνούπολης. Επειδή όλα γίνονταν πολύ αργά, τα ρολόγια είχαν μόνο 4 ώρες για κάθε μέρα. Για να μην τα πολυλογώ, εκείνο το πρωί ο κύριος Τεμπέλης κοιμόταν όπως πάντα στο κρεβάτι του. Ο κύριος Τεμπέλης περνούσε πολλές ώρες στο κρεβάτι του. Ήταν το αγαπημένο του μέρος. Κάποια στιγμή άνοιξε τα μάτια του, χασμουρήθηκε, ξαναχασμουρήθηκε, γύρισε από το άλλο πλευρό και ξανακοιμήθηκε. Λίγο αργότερα ο κύριος Τεμπέλης άνοιξε ξανά τα μάτια του. Χασμουρήθηκε, ξαναχασμουρήθηκε, γύρισε από το άλλο πλευρό και ξανακοιμήθηκε. Πολύ αργότερα ο κύριος Τεμπέλης επιτέλους σηκώθηκε και πήγε στην κουζίνα για να φτιάξει το πρωινό του. Λέμε πρωινό γιατί ήταν ήδη απόγευμα. Έβαλε την τζαγέρα στη φωτιά για να βράσει το νερό. Στην Υπνούπολη για να βράσει το νερό χρειαζόταν 2 ολόκληρες ώρες. Μετά έψησε μία φέτα ψωμί. Στην Υπνούπολη όμως για να ψηθούν οι φέτες χρειάζονται 3 ολόκληρες ώρες. Ο κύριος Τεμπέλης έμενε στο αγρόκτημα χασμουριτό. Όση ώρα λοιπόν περίμενε το νερό να βράσει και τη φέτα του για να ψηθεί, βγήκε έξω στον κήπο και κάθισε σε μια καρέκλα. Μπορείτε να μαντέψετε τι έκανε? Ακριβώς. Χασμουρήθηκε, ξαναχασμουρήθηκε και αποκοιμήθηκε. Ξαφνικά, εκεί που κοιμόταν, άκουσε μία φωνή. «Ξύπνα», έλεγε η φωνή. «Ξύπνα, ξύπνα, ξύπνα». Ο κύριος Τεμπέλης πετάχτηκε πάνω τρομαγμένος. Μπροστά του στέκονταν 2 άντρες. «Γεια σου φιλαράκο, είμαι ο κύριος Πολυάσχολος», είπε ο ένας. «Και εγώ είμαι ο κύριος Φουριόζος», συμπλήρωσε ο άλλος. «Είναι ώρα να σηκωθείς από την καρέκλα. Δεν μπορείς να κοιμάσαι όλη τη μέρα», του φώναξε ο κύριος Πολυάσχολος. «Μα πώς?» ρώτησε ο κύριος Τεμπέλης ξαφνιασμένος. «Δεν έχουμε καθόλου χρόνο», είπε ο κύριος Πολυάσχολος και έβγαλε ένα χαρτί από την τσέπη του. «Πρώτα πρέπει να κόψεις ξύλα για το τζάκι, να στρώσεις το κρεβάτι και να σφουγγαρίσεις το πάτωμα. Τα τζάμια θέλουν καθάρισμα και τα πιάτα πλύσιμο. Πρέπει ακόμα να ξεσκονίσεις όλο το σπίτι, να κουρέψεις το γρασίδι και να μαγειρέψεις. Ξέχασες το πλύσιμο και το σιδέρωμα των ρούχων», συμπλήρωσε ο κύριος Φουριόζος. «Δεν είναι δυνατόν», είπε κρινιάζοντας ο κύριος Τεμπέλης. «Πρέπει να σφουγγαρίσω τα ξύλα, να κόψω τα κρεβάτια, να στρώσω το πάτωμα, πρέπει ακόμα να ξεσκονίσω το γρασίδι και να κουρέψω τα τζάμια, να μαγειρέψω τα πιάτα και να σιδερώσω το φαγητό». Μη γελάτε, ήταν τόσο ζαλισμένος από τον ύπνο που δεν είχε ακούσει τίποτα σωστά. «Μην καθυστερείς καθόλου», του είπαν ο κύριος Πολυάσχολος και ο κύριος Φουριόζος και τον έστρωσαν αμέσως στη δουλειά. Ο κύριος Τεμπέλης έκοψε και καθάρισε και ξεσκόνισε και κούρεψε και γυάλισε και μαγείρεψε και σιδέρωσε. Ναι, τα έκανε όλα. Ο καημένος ο κύριος Τεμπέλης. «Και τώρα», του είπαν μόλις τελείωσε, «ήρθε η ώρα για έναν περίπατο». Και έτσι έβαλαν τον κύριο Τεμπέλη να κάνει το πιο μακρινό περίπατο που είχε κάνει ποτέ στη ζωή του. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια μας, κάντε εγγραφή και καμπανάκι, που λέει και η Όλγα.
Περπάτησε και περπάτησε ατελείωτα χιλιόμετρα, ώσπου τα πόδια του έβγαλαν φουσκάλες από το πολύ περπάτημα. «Αχ, καημένε κύριε τεμπέλη». Όταν επέστρεψε επιτέλους στο αγρόκτημα χασμουριτό, ο κύριος Πολυάσχολος του είπε «Μπράβο σου, και τώρα ήρθε η ώρα για λίγο τρεξιματάκι». «Ωχ, όχι», γκρίνιαξε ο κύριος Τεμπέλης. Τότε ο κύριος Φουριόζος έβγαλε από την τσέπη του μια άσπρη σφυρίχτρα και φρρρρρ σφύριξε. Ο κύριος Τεμπέλης άρχισε να τρέχει, αλλά τα πόδια του δεν τον πήγαιναν πουθενά. Άνοιξε τα μάτια του και είδε ότι καθόταν ακόμα στην καρέκλα του, στον κήπο. Δεν υπήρχε πουθενά ούτε κύριος Πολυάσχολος, ούτε κύριος Φουριόζος. Όλα ήταν ένα κακό, πολύ κακό όνειρο. Το σφύριγμα που άκουγε ήταν η τσαγέρα που έβραζε το νερό. Ο κύριος Τεμπέλης αναστέναξε ανακουφισμένος. Αμέσως μετά πήγε στην κουζίνα και κάθισε στο τραπέζι να πάρει το πρωινό του. Όσο σκεφτόταν αυτό το απέσιο όνειρο, ξέρετε τι συνέβη, έτσι δεν είναι? «Ξύπνα κύριε Τεμπέλη, ξύπνα, ξύπνα». Ευχαριστούμε πολύ. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μας, κάντε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε τις νέες μας ιστορίες.